Γεια Σαντιάγο. Γεια Σαντιάγο. Να. Αυτή τη φορά θέλω να αρχίσω με μια ενδιαφέρουσα ερώτηση. Τελικά η γη είναι επίπεδη? Εντάξει. Αυτή η ερώτηση είχε κάπως ένα νόημα πριν από πολλούς αιώνες. Πλέον δεν έχει κάποιο νόημα γιατί έχει λυθεί προπολού. Δηλαδή, ακόμη και στα έργα του Αριστοτέλη έχουμε καλά επιχειρήματα για το ότι δεν μπορεί να είναι επίπεδη η γη. Αλλά η αλήθεια είναι πως κάτι σημαντικό να πούμε είναι ότι ο Αναξίμανδρος, ο Έλληνας φιλόσοφος, ήταν ο πρώτος, από ό,τι γνωρίζω, από ό,τι έχει καταγραφεί τουλάχιστον, που είπε ότι δεν είναι επίπεδη. Δηλαδή, οι προηγούμενοι και όλοι οι παλιοί, έτσι, οι αρχαίοι πολιτισμοί νόμιζαν πραγματικά ότι είναι επίπεδη. Αυτό το λέει και ο Κάλλος Ραβέλης σε ένα βιβλίο του, ότι οι Κινέζοι, για παράδειγμα, μέχρι τον 16ο-17ο αιώνα, κάπου εκεί, τον 6ο, δεν έμαθαν ότι δεν είναι επίπεδη η γη. Παρόλο που είχαν τις καλύτερες βάσεις αστρονομικών δεδομένων, δεν είχαν καταλάβει από εκεί, δεν είχαν συμπεράνει από εκεί ότι δεν είναι επίπεδη. Οπότε δεν προέκυψε τόσο εύκολα μόνο από τα στοιχεία, από τα δεδομένα. Είναι κάτι που έπρεπε να το σκεφτούν χωριστά. Ε, Γι' αυτό και έχει τόσο μεγάλη σημασία αυτό που έκανε ο Αναξίμανδρος, που τότε δεν μπορούσε να το δικαιολογήσει ακριβώς, αλλά είχε πολύ ενδιαφέρον η σκέψη του, γιατί είναι κάπως όπως σκεφτόμαστε στη θεωρητική φυσική σήμερα, με αυτό που λέμε συμμετρία. Αυτό νόμιζε ότι η Γη είναι κάτι σαν κύλινδρος, αλλά είναι στη μέση του σύμπαντος, ενός σφαιρικού σύμπαντος. Οπότε, επειδή αυτό θα έλεγε ότι σε όλες τις κατευθύνσεις, από όπου και να κοιτάξουμε, θα δούμε τα ίδια, τότε δεν υπήρχε λόγος η γη να πέσει προς τη μία κατεύθυνση και όχι προς την άλλη. Δηλαδή, αν όλες οι κατευθύνσεις είναι ισοδύναμες, είναι οι ίδιες, γιατί να έπεφτε προς τη μία και όχι προς την άλλη. Τι θα έπεφτε, τι Άρα είναι? δεν έπεφτε καθόλου. Παρέμενε στο κέντρο του σύμπαντος. Σε ποιο αναφέρεται ότι είμαστε στο κέντρο του σύμπαντος ως γη, ως πλανήτης? Αυτό έλεγε ο Αναξίμανδρος. Εντάξει, το τι έλεγε. Γενικά, όταν μιλάμε για τους προσοκρατικούς φιλοσόφους, είναι σημαντικό να ξέρουμε ότι τα περισσότερα, το 90% παραπάνω, τα γνωρίζουμε από το τι είπαν άλλοι, ότι αυτοί είπαν. Δεν διασκορπώνται έργα τους. Δεν Οπότε τα και αυτό είναι γράφανε δηλαδή, σημαντικό. λες, Τι? Δεν τα γράφανε. Δεν είναι ότι δεν τα γράφανε. Πιθανότητα να έγραψαν πράγματα, απλώς δεν διασώθηκαν, οπότε τα διδάγματά τους ήρθαν σε εμάς μέσω των μεταγενέστερων. Κυρίως τον Πλάτωνα, για παράδειγμα, βρίσκουμε κάποιες αναφορές σε παλιούς, αυτούς που λέμε προσοκρατικούς, που είναι και λίγο δεν είναι ο καλύτερος όρος, γιατί για παράδειγμα ο Δημόκριτος θεωρείται προσοκρατικός και ήταν συγγενής του Σοκράτη. Ήταν σύγχρονος του Σοκράτη. Οπότε, αλλά ο όρος αναφέρεται περισσότερο σε μια περίοδο της φιλοσοφίας, στην οποία ενδιαφέρονταν κυρίως για αυτό που λεγόταν φυσική φιλοσοφία. Αυτό που από τον 17ο αιώνα και μετά έγινε ουσιαστικά σε μεγάλο βαθμό φυσική. Δηλαδή, από τι αποτελείται η φύση, ποια είναι τα στοιχεία που υπάρχουν κλπ. Μίλωσαν για την αρχή, έτσι. Οπότε ο Αναξίμανδρος, όπως είπα, φέρεται να ήταν ο πρώτος που κατάλαβε ότι η γη δεν είναι επίπεδη, και από εκεί και πέρα οι επόμενοι το ήξεραν, και ο Αριστοτέλης μάλιστα δίνει και κάποια επιχειρήματα. Τώρα δεν χρειάζεται να μπούμε σε λεπτομέρειες των επιχειρημάτων. Ένα πολύ κλασικό είναι ότι βλέπουμε τον ορίζοντα, έτσι, ότι όταν κοιτάμε το πλοίο να φεύγει, να απομακρύνεται, το βλέπουμε να χάνεται στον ορίζοντα, δηλαδή να μικραίνει. Αυτό δεν θα γινόταν αν η γη ήταν επίπεδη. Το βλέπουμε να χαμηλώνει, εννοείς, έτσι. Ναι, κάπως έτσι. Αυτό είναι λόγω της καμπύλωσης της γης. Αλλά εντάξει, κάποιος θα μπορούσε να πει ότι έχει να κάνει με την όρασή μας, με το πώς βλέπουμε
τον ουρανό και διάφορα τέτοια. Ένα επιχείρημα πολύ απλό για κάτι που δεν εξηγείται με κανένα μοντέλο επίπεδου γης είναι όταν κοιτάμε τον νυχτερινό ουρανό. Έχετε παρατηρήσει ίσως τρία αστέρια στη σειρά, έτσι, σε μια ευθεία γραμμή, που λέγεται η ζώνη του Ορίωνα. Αυτό, αν το κοιτάξουμε από το βόρειο ημισφαίριο, θα το δούμε, δεν ξέρω αν είναι έτσι κάπως ή έτσι, δεν έχει σημασία, αλλά ας πούμε ότι είναι έτσι. Αν το κοιτάξουμε από το νότιο ημισφαίριο, θα το δούμε έτσι. Δηλαδή, ανάποδα, θα δούμε την καθεπτική εικόνα, να το πούμε έτσι. Ναι. Οπότε αυτό δεν μπορεί να εξηγηθεί με κανένα μοντέλο επίπεδου γης. Αυτό με την επίπεδη γη, ως έναν βαθμό για μένα έχει πλάκα. Όχι γιατί πιστεύω ότι οι άνθρωποι που ενδιαφέρονται για αυτά, τα ψάχνουν ή που πιστεύουν σε αυτό είναι απαραίτητα χαζοί. Αλλά αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι ότι είναι ένα φαινόμενο πολύ σύγχρονο. Δηλαδή για πολλούς αιώνες οι άνθρωποι των γραμμάτων, οι άνθρωποι των γνώσεων ήξεραν πολύ καλά ότι η γη δεν είναι επίπεδη. Αυτό με την επίπεδη γη βγήκε πριν από μία 20 ετία, πριν από 30 χρόνια περίπου. Ένας, δεν θυμάμαι ποιος τώρα, σε ένα βιβλίο το ανέφερε και ξεκίνησαν όλοι να λένε μα είναι επίπεδη και οπότε είδαν ότι αυτό πουλούσε. Γιατί Από την αυτό άλλη είναι μεριά, επίπεδο. υπάρχει και το άλλο. Υπάρχουν πολλοί που κοροϊδεύουν και λένε χαζούς αυτούς που πιστεύουν ότι η γη είναι επίπεδη, αλλά χωρίς να έχουν οι ίδιοι κανένα επιχείρημα όπως αυτά που μας είπες εσύ. Ούτε ένα επιχείρημα για να εξηγήσουν ότι όντως δεν είναι επίπεδη ή είναι σφαιρική ή τουλάχιστον έχει ένα σχήμα παρόμοιο με σφαίρας. Το οποίο είναι ουσιαστικά το ίδιο με την αντίθετη άποψη, οι οποίοι λένε ότι είναι επίπεδη χωρίς επαρκή επιχειρήματα. Δηλαδή, άμα το συγκρίνουμε από αυτήν την οπτική γωνία, το να λες ότι κάτι ισχύει χωρίς επιχειρήματα, επειδή από κάπου το άκουσες, επειδή εμπιστεύεσαι μια αυθεντία, έναν επιστήμονα που το είπε, αλλά χωρίς να έχεις ψάξει εσύ ο ίδιος τίποτα, είναι το ίδιο. Πολύ σωστά. Αυτό μιλάει άσχημα σε έναν βαθμό για το εκπαιδευτικό σύστημα. Εγώ θυμάμαι τώρα, όταν ήμουν πρωτοετής φοιτητής στο φυσικό εκεί στην Ισπανία, εγώ έκανα πάλι καράτε, έτσι, έκανα προπόνηση και ένα παιδί που πήγαινε στις προπονήσεις μαζί μου έστειλε μια φορά ένα βίντεο που λεγόταν έτσι με κεφαλαία «Η γη δεν περιστρέφεται», από αυτά τα πιασάρικα, έτσι. Οπότε είδα το βίντεο και ήταν καλά σημείο κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή έδινε κάποια, ας το πω, επιχειρήματα, όχι ακριβώς επιχειρήματα, βασικά ναι επιχειρήματα, αλλά όχι σωστά επιχειρήματα, για την ακρίβεια, γιατί δεν περιστρέφεται η γη και διάφορα τέτοια. Αλλά το είχαν φτιάξει με τέτοιο τρόπο που ένας άνθρωπος που να μην είχε κάποιες βασικές γνώσεις, να μην είχε καταλάβει πραγματικά κάποια έτσι στοιχειώδη επιχειρήματα για την περιστροφή της γης, που κάποια δεν είναι τόσο εύκολα, μπορούσε να το πιστέψει κάλλιστα. Δηλαδή δεν χρειαζόταν να ήταν χαζός. Χρειαζόταν απλώς να μην έχει τα εργαλεία να πάει παραπέρα. Ένα επιχείρημα για πράγμα για την περιστροφή της γης που δεν είναι και τόσο απλό είναι το λεγόμενο εκρεμές του Φουκώ. Το εκρεμές του Φουκώ είναι ένα εκρεμές, δηλαδή κάτι που κρέμεται έτσι και κουνιέται κάπως έτσι. Το καλύτερο. Αναλεπτικό. Και έχει κίνηση ταλάντωσης. Ναι, ακριβώς. Έχει μια ταλαντωτική κίνηση. Αυτό το εκρεμές το βρίσκουμε σε πολλά μουσεία του κόσμου. Το βρίσκουμε για παράδειγμα εκεί στο Παρίσι, στο Πάνθεον. Και τι γίνεται? Αν η γη δεν περιστρεφόταν, κανονικά εμείς θα περιμέναμε ένα εκρεμές να κάνει έτσι για πάντα, αν δεν υπάρχει τριβή προφανώς, ή αν κάτι το κρατάει έτσι σε κίνηση,
τότε θα έκανε έτσι για πάντα, αλλά συνεχίζει από την ευθεία, έτσι, σε μια ευθεία γραμμή. Στο ίδιο επίπεδο που λέμε. Δηλαδή κάπως έτσι. Αυτό είναι το επίπεδο και δεν βγαίνει από εδώ. Ναι. Αλλά αυτό που βλέπουμε και γι' αυτό έχει κάτι σαν το μηνό γύρω-γύρω όταν πάμε, είναι ότι καθώς περνάει η ώρα η κίνηση δεν είναι, αν το δούμε έτσι, αυτό είναι το επίπεδο, δηλαδή κινείται έτσι, δεν είναι μόνο έτσι. Σιγά σιγά αρχίζει και κάνει έτσι. Αλλάζει φορά. Βγαίνει εκτός επίπεδου και δημιουργείται μία μικρή καμπύλη στην κίνηση του εκκρεμούς. Ακριβώς. Βγαίνει εκτός επίπεδου και αν το βλέπαμε από πάνω πώς κινείται, θα έκανε κάπως έτσι ένα σχήμα που μπορούμε να το βρούμε πολύ εύκολα στο Google. Οπότε αυτό δεν εξηγείται με κανέναν τρόπο χωρίς την περιστροφή της γης. Είναι μια έμεση ένδειξη ότι η γη περιστρέφεται. Σαντιάγο, εννοείς ότι οποιοδήποτε εκρεμές θα το κάνει αυτό ή πρέπει να έχει μια συγκεκριμένη κατασκευή? Γιατί για παράδειγμα τέτοια εκρεμή υπήρχαν και στα ρολόγια παλιά που τα κουρδίζαμε. Είχαμε τέτοιο ρολόι στο σπίτι και μέσα έχει ένα εκρεμές που κινείται δεξιά-αριστερά. Εννοείς ότι ακόμη και αυτό το εκρεμές βγαίνει εκτός του επίπεδου λόγω της περιστροφής της γης? Όλα τα εκρεμή το κάνουν αυτό? Ναι, αλλά εκεί έχει και πολύ περιορισμένο χώρο. Αν δεν έχει χώρο να κινηθεί, δεν μπορεί να βγει και πολύ. Και μάλλον αυτό το είχαν κατά νου. Έστω και να μην καταλάβαιναν γιατί συμβαίνει αυτό, μπορεί και να το είχαν κατά νου οι κατασκευαστές των ρολογίων. Αυτό που γίνεται με το εκρεμές του Φουκώ, που λέγεται έτσι, αλλά γενικά ουσιαστικά μπορεί να γίνει με οποιοδήποτε εκρεμές λόγω της περιστροφής της γης, είναι ότι θα δούμε ότι βγαίνει εκτός επίπεδου, όπως λέγαμε, δηλαδή δεν είναι μόνο ευθεία, κάνει και έτσι και έτσι και έτσι, αλλά όταν έχει περάσει ακριβώς 24 ώρες, θα έχει γυρίσει στο ίδιο σημείο και θα επαναλαμβάνει την ίδια τροχιά. Οπότε 24 ώρες τι είναι? Είναι η περίοδος περιστροφής της γης. Γύρω από τον εαυτό της. Ακριβώς. Γύρω από τον άξονά της, ναι. Οπότε εκεί κάποια βασικά πράγματα όπως αυτό. Αυτό για πράγμα δεν εξηγείται. Εμένα τουλάχιστον δεν μου το είχαν εξηγήσει στο σχολείο. Οπότε όταν σου λείπουν κάποιες γνώσεις και δεν καταλαβαίνεις κάποια πράγματα, είναι πολύ εύκολο κάποιος άνθρωπος που έχει περισσότερες γνώσεις, γιατί εγώ πιστεύω ότι με την επίπεδη γη υπάρχουν δύο είδη ανθρώπων. Υπάρχουν άνθρωποι που ξέρουν πολύ καλά ότι η γη δεν είναι επίπεδη, αλλά κατασκευάζουν έτσι διάφορα μοντέλα ή διάφορα επιχειρήματα, στο πούμε έτσι, για να πείσουν τον κόσμο. Γιατί αν εσύ πας και δεις οποιοδήποτε από αυτά τα βίντεο στο YouTube, γενικά θα δεις ότι από κάτω έχει ένα link, πήγαινε να αγοράσει το βιβλίο μου ή πήγαινε στις ομιλίες μου κλπ. Δηλαδή δεν είναι ότι δίνουν τη γνώση έτσι απλόχερα γιατί θέλουν ο κόσμος να ξυπνήσει. Υπάρχουν και οικονομικά συμφέροντα από πίσω. Υπάρχουν και άλλοι που τα έχουν πιστέψει, δεν τα έχουν ψάξει αρκετά και απλώς επαναλαμβάνουν αυτά που έχουν ακούσει. Αλλά ο άνθρωπος που πραγματικά ξεκινάει να λέει συγγνώμη που θα το πω έτσι, αλλά ανοησίες, είναι κάποιος που ξέρει πολύ καλά τι λέει. Άλλο το να το επαναλάβει ένας άνθρωπος που δεν ξέρει. Εγώ δεν αποδίνω τόσο πολύ ευθύνη στον άνθρωπο που απλώς άκουσε κάτι και το επανέλαβε. Αν και θεωρώ ότι καλό θα ήταν να αρχίσαμε να αναθεωρούμε λίγο κάποια πράγματα. Το γιατί πρέπει να πω κάτι αν δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Έχει κάποια επίπτωση. Γιατί πάντα να πούμε ότι είμαστε σίγουροι για όλα. Γιατί δεν ρωτάμε τον εαυτό μας μια δεύτερη φορά αν είμαστε σίγουροι. Ακριβώς, ή τουλάχιστον να ξέρουμε από πού το βγάλαμε. Δηλαδή, εγώ εδώ και πολλά χρόνια αναθεωρώ κατά καιρούς σχεδόν
όλα όσα πιστεύω, όλα όσα ξέρω. Γιατί θέλω να ξέρω από πού μου έρχονται ακόμα και κάποια πράγματα που θεωρώ ότι είναι θετικά, αξίες, έτσι. Ο σεβασμός των συνανθρωπών μου, η ευγένεια, αυτά. Θεωρώ ότι μου έρχονται κυρίως από τη μητέρα μου. Και αυτό είναι καλό, αλλά θέλω να μάθω από πού προέρχονται, γιατί έμαθα αυτά τα πράγματα και αν θέλω εγώ συνειδητά να τα κρατήσω ή όχι. Αυτό είναι το σημαντικότερο, να το έχουμε ως κάτι συνειδητό. Και εκεί μπαίνει λίγο η ανάλυση. Αυτό που έλεγε και ο Σοκράτης, μάλιστα, εκεί στην Απολογία, νομίζω είναι του Σοκράτη, του Πλάτωνα, λέει η μια ζωή χωρίς εξέταση δεν αξίζει να τη ζήσουμε. Αυτό εννοούσε στην ουσία. Ότι πρέπει αυτό μάλλον εννοούσε στην ουσία, ότι πρέπει να γνωρίζουμε γιατί γνωρίζουμε ή δεν γνωρίζουμε κάτι και να το έχουμε συνειδητά. Δηλαδή, όταν έχουμε ξεπεράσει αυτό το στάδιο, δεν χρειάζεται να θεωρούμε καθένα και λίγο τα ίδια πράγματα, αλλά θεωρώ ότι είναι καλό να αφήσουμε λίγο ανοιχτό το ενδεχόμενο να έχουμε κάνει λάθος. Ναι, για παράδειγμα, να μην είναι καλό να συμπεριφερόμαστε με σεβασμό και ευγένεια στους ανθρώπους μας. Όπως έμαθε η μητέρα σου και το έχεις ως δεδομένο, χωρίς να αναθεωρήσεις αν είναι καλό ή όχι. Όντως, ποτέ δεν ξέρεις. Το σημαντικό είναι να σκεφτόμαστε και να μην λέμε «Α, είναι καλό να είσαι ευγενικός». Κάτσε, γιατί είναι καλό να είσαι ευγενικός? Τουλάχιστον κάνε την ερώτηση μέσα σου και μετά, να καταλήξεις το ίδιο συμπέρασμα, συνεχίζεις με αυτή τη συμπεριφορά της ευγένειας. Αν όχι, αρχίζεις να δέρνεις, να βρίζεις, να σμπρώχνεις τους πάντες γύρω σου. Η Νίκη το λέει εξ πείρας, γιατί έτσι πορεύεται γενικά στη ζωή της. Η ευγένεια είναι δευτερεύουσα και κατά κύριο λόγο πρώτα χτυπάει και μετά ρωτάει. Από την αντίθετη, εντάξει. Εντάξει. Ναι, αλλά ακόμα και αυτό που είναι αυτονόητο για μας, καλό είναι να το θεωρήσουμε. Δηλαδή, για μένα το μεγαλύτερο ιδεώδες ηθικών αξιών, για παράδειγμα, που έχουμε ως ανθρωπότητα, είναι τα ανθρώπινα δικαιώματα. Δηλαδή, εγώ συνήθως λέω, εγώ σέβομαι ό,τι δεν εναντιώνεται στα ανθρώπινα δικαιώματα. Ακόμη και σε μια ιδεολογία, σε μια θρησκεία, σε οτιδήποτε, θα σεβαστώ. Οι κατσαρίδες, τις σέβεσαι τις κατσαρίδες? Τις κατσαρίδες. Γιατί εδώ οι απόψεις δίστανται μεταξύ πολλών ανθρώπων. Και εγώ πρόσφατα, πριν από 1-2 χρόνια, άλλαξα άποψη σχετικά με το ζήτημα και δεν σκοτώνω πλέον τα έντομα τα οποία δεν με ενοχλούν. Ενώ παλιότερα μπορεί να ευχαριστιόμουν να σκοτώνω κουνούπια, μύγες, κατσαρίδες. Μετά πήρα συνειδητά την απόφαση ότι από τη στιγμή που υπάρχει άλλο ένα έμβιον και έχει έρθει σε αυτόν τον πλανήτη, και σχετικά με το έμβιον, ναι, εννοώ οποιοδήποτε οργανισμό, ακόμα και μονοκύτταρο, δεν με έχει ενοχλήσει αυτός ο οργανισμός, δεν θα τους σκοτώσω επειδή απλά μπορώ. Αλλά ο Σαντιάγο αναφέρθηκε στα δικαιώματα των ανθρώπων, όχι των ζώων. Έχουμε χωρίσει το συγκεκριμένο είδος ζώου από τα υπόλοιπα και το έχουμε ονομάσει πολύ συγκεκριμένα δικαιώματα των ανθρώπων, τα δικαιώματα αυτού του είδους. Έτσι. Ναι, τα δικαιώματα των ζώων είναι κάτι που ήρθε μετά. Γιατί η προκήρυξη των ανθρωπίνων δικαιωμάτων μετά συμπληρώθηκε με άλλες επεκτάσεις, ας το πούμε έτσι. Αυτόχθονοι λαοί, παιδιά. Ακριβώς. Αλλά το βασικότερο ήταν το 1948, μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, γράφτηκαν τα ανθρώπινα δικαιώματα. Το οποίο κάποιοι άνθρωποι θεωρούν ότι εντάξει, υπάρχουν, αλλά δεν τα σεβόμαστε κλπ. Ισχύει, αλλά το ότι είναι γραμμένα είναι πολύ σημαντικό. Δεν ήταν και εύκολη διαδικασία. Η Έλεανορ Ρούσεβελτ, η σύζυγος του Ρούσεβελτ, είχε προσπαθήσει πάρα πολύ έντονα να βγει αυτή η προσπάθεια να γραφούν τα ανθρώπινα δικαιώματα, γιατί κάποιοι θεωρούσαν ότι δεν χρειαζόταν. Υπήρχε και πολύ έντονος διάλογος, ακόμα και ανάμεσα σε ανθρωπολόγους, γιατί έλεγαν για παράδειγμα ότι αυτό που γράφεις εδώ δεν συνάδει με τον άνθρωπο που έχω βρει εγώ στο Αμαζόνιο.
σύμφωνα με αυτό εκείνος δεν θα είναι άνθρωπος και διάφορα τέτοια. Είναι πολύ ενδιαφέροντα ζητήματα, σίγουρα. Τα ανθρώπινα δικαιώματα έτσι όπως έχουν γραφεί και όπως μας έχουν περάσει, γιατί ουσιαστικά αντλούν από την φιλοσοφία, από τη δυτική κυρίως, αντλούν και από τη θρησκεία φυσικά. Δηλαδή οι αξίες που προβάλλονται σε μεγάλο βαθμό είναι οι αξίες της Ιουδαιο-χριστιανικής παράδοσης, αλλά το ότι συμβαίνει αυτό, το ότι τυχαίνει να είναι αυτές οι αξίες, δεν σημαίνει ότι πρέπει να τις καταρρύψουμε αν, για παράδειγμα, δεν είμαστε πιστοί. Γιατί άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Δηλαδή, αν κάποιος λέει κάτι που ισχύει ή που θεωρούμε ότι ισχύει, ότι μπορούμε να το υποστηρίξουμε με επιχειρήματα, δεν έχει σημασία ποιος το λέει. Και εκεί είναι κάτι που πρέπει να βγάλουμε λίγο από το μυαλό μας, έτσι. Θα πρέπει να ζητάμε περισσότερο, πιστεύω, τις ιδέες και όχι τόσο πολύ το ποιος είπε τι. Γιατί γνωρίζω ανθρώπους που αν τους πεις «Α, ναι, αυτό το πράγμα είναι έτσι» και θα πούν «Ναι, συμφωνώ». Αλλά το είπε ο τάδε. «Α, όχι, δεν συμφωνώ». Ναι. Ναι. Γιατί? Είναι περισσότερο αυτό που περιγράφεις ένα φαινόμενο οπαδισμού και λιγότερο ένα φαινόμενο κριτικής σκέψης, και μάλιστα είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί ακόμη και εμείς οι ίδιοι έχουμε μια άποψη, τη λέμε στο συνομιλητή μας και κάπως ταυτιζόμαστε με αυτή την άποψη και αρχίζουμε να θυμώνουμε, να μπαίνουμε σε μια έντονη αντιπαράθεση, λες και η άποψη είμαστε εμείς. Η άποψη δεν είμαστε εμείς, η άποψη είναι μια σκέψη ενδεχομένως προσωρινή, κατά πάσα πιθανότητα προσωρινή, η οποία περνάει παροδικά από το νου μας, επεξεργαζόμαστε κάτι με λογικό τρόπο και μπερδευόμαστε, ταυτιζόμαστε και μετά μπαίνουμε σε μια διαδικασία να παλεύουμε για το ποια άποψη είναι ορθή. Λες και ας πούμε είναι, τι να σου πω, λες και κάποιος έχει βρήσει επειδή είπε κάτι διαφορετικό από αυτό που προσωρινά εσύ πιστεύεις. Και αντί να αποσυνδεθούμε όπως κάνουμε συχνά στην επιστήμη, στα μαθηματικά, στη φυσική, στη βιολογία, όπου στην πραγματικότητα δεν υπάρχει αυτό το πάθος, ξέρεις, ότι όχι, ας πούμε, τα πράγματα είναι έτσι, γιατί καταλαβαίνουμε ότι δεν είμαστε εμείς. Εμείς απλώς είμαστε ένας παρατηρητής, ο οποίος εκφράζει την άποψή του, παρατηρεί ένα φαινόμενο, αλλά δυστυχώς ακόμη δεν έχει περάσει τόσο αυτό το χαρακτηριστικό της επιστημονικής προσέγγισης στην καθημερινότητα των ανθρώπων και ακόμη βρισκόμαστε λίγο περισσότερο σε ένα στάδιο οπαδισμού, όπου δεν υπάρχει κριτική σκέψη, αλλά υποστηρίζω μια τάση, μια πλευρά και ανήκω στην ομάδα. Ναι, και δεν είναι τόσο περίεργο να ισχύει αυτό για το περισσότερο κόσμο. Γιατί εντάξει, έτσι κάπου μεγαλώσαμε και είναι σημαντικό γι' αυτό να αναθεωρήσουμε πώς μεγαλώσαμε και τι θα κρατήσουμε, τι θέλουμε να κρατήσουμε συνειδητά, έτσι. Γιατί εγώ κάποια πράγματα μπορεί να τα πέριψα, αλλά να τα κράτησα, γιατί έτσι πάει. Αλλά επίσης αυτό που δεν μου αρέσει τόσο πολύ να πω είναι ότι υπάρχουν και άνθρωποι, θεωρώ ότι στην εμπειρία μου τουλάχιστον είναι μια μειονότητα, αλλά υπάρχουν άνθρωποι ακόμη και στις επιστήμες, στις θετικές επιστήμες, στις ανθρωπιστικές επιστήμες κλπ. Ότι θεωρούν πως υπάρχει πραγματικά αυτή η έννοια της αυθεντίας. Το ότι επειδή κάτι υπόθηκε από κάποιον τότε είναι ιερό, ξέρω εγώ. Και αυτό είναι αντιεπιστημονικό, πάντα. Πάντα. Εγώ θυμάμαι όταν ξεκίνησα να μαθαίνω για τον Πλάτωνα, πότε ήταν, στην τελευταία τάξη του σχολείου, έτσι, στο Λύκειο, είχα την πολύ μεγάλη τύχη να έχω μάθημα ιστορίας και φιλοσοφίας. Και είχα μια εξαιρετική καθηγήτρια την προηγούμενη χρονιά. Οπότε γενικά αγάπησα τη φιλοσοφία και την κριτική σκέψη και ακριβώς αυτό το να αμφισβητούμε τα πάντα, το οποίο δεν είναι πάντα εύκολο, αλλά προσπαθούμε. Και θυμάμαι να σκέφτομαι, μα μου λένε αυτά τα πράγματα
σε έναν βαθμό ένας άλλος καθηγητής σαν να ήταν αυτά τα επιχειρήματα που δεν μπορούν να αντικριστούν με τίποτα. Γιατί κάποια στιγμή θυμάμαι τον καθηγητή να λέει νομίζεις ότι εσύ θα έχεις βρει έτσι σε λίγα δευτερόλεπτα ένα επιχειρήματα εναντίον των ιδεών του Πλάτωνα. Και εγώ σκεφτόμουν, μα τόσο έξυπνος ήταν ο Πλάτωνας πραγματικά? Θεωρώ ότι ήταν έξυπνος, αλλά επίσης θεωρώ ότι ήταν άνθρωπος. Είχε το καλό στην ιστορία το ότι από αυτά που έχουν διαδοθεί, γιατί δεν ξέρω για αυτά που δεν έχουν διαδοθεί ή για αυτά που δεν έχουν γραφτεί, γιατί αυτό είναι σημαντικό. Οι άνθρωποι σκέφτονταν, απλώς οι περισσότεροι δεν μπορούσαν να το γράψουν, να το καταγράψουν. Θεωρώ ότι ήταν έξυπνος άνθρωπος. Αλλά αυτή η φήμη που έχει, το ότι είναι τόσο σημαντικός κλπ. Βγήκε εκ των υστέρων. Δεν είναι ότι τότε για ένα διάστημα ήταν απλώς ο Πλάτωνας ένας ακόμη. Μετά είναι δάσκαλος κλπ. Και αυτή η φήμη χτίζεται. Το οποίο δεν είναι κακό. Πού είναι το κακό? Το κακό έγκυται στο να πούμε επειδή αυτός έγινε ασθενεία, τότε είναι αδιαφυβήσιτα αυτά που είπε. Ποτέ δεν ήταν στην ιστορία της φιλοσοφίας. Γι' αυτό και προχώρησε η φιλοσοφία. Γι' αυτό και ο χριστιανισμός, για παράδειγμα, πήρε στοιχεία από τον Πλάτωνα, πήρε στοιχεία από τον Αριστοτέλη κλπ. Αλλά η διαφορά σε έναν βαθμό ανάμεσα σε φιλοσοφία και θρησκεία είναι το ότι στη φιλοσοφία όλα αμφισβητούνται. Ενώ στη θρησκεία σε έναν βαθμό υπάρχει αυτό που λέμε πίστη. Που δεν θα είναι κακό. Δηλαδή, εντάξει, όποιος πιστεύει, πιστεύει. Αλλά εκεί που πρέπει να πιστέψεις, σε έναν βαθμό αναιρείται το χρειάζομαι επιχειρήματα. Αν κάποιος το νιώσει, μια χαρά, δεν έχω κάτι εναντίον αυτό. Αλλά τουλάχιστον πρέπει να ξέρουμε, να διαχωρίζουμε. Και το ίδιο για τις θετικές επιστήμες κλπ. Δηλαδή, οι θετικές επιστήμες δεν θα γίνουν ποτέ θρησκεία. Και υπάρχει μια τάση κάποιων συγκεκριμένων επιστημόνων να υποστηρίζουν αυτό που λέμε επιστημονισμό. Δηλαδή, ότι η μόνη γνώση που είναι γνήσια, που είναι έγκυρη, είναι η επιστημονική γνώση. Των θετικών επιστημόνων, βέβαια. Των θετικών επιστημών, βέβαια, γιατί θεωρούν ότι οι επιστήμες δεν είναι επιστήμες. Αυτό δεν είναι επιστήμη. Είναι μια φιλοσοφική στάση. Μια συγκεκριμένη φιλοσοφική στάση. Και μάλιστα τις περισσότερες φορές που έχω συζητήσει με ανθρώπους που έχουν μια τέτοια προσέγγιση, δεν έχουν πολύ γενική εικόνα για τα περίπλοκα ζητήματα που συζητούνται, για παράδειγμα, στη φιλοσοφία της θρησκείας, που είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα και δεν βασίζονται στην πίστη. Στη φιλοσοφία της θρησκείας, οι φιλόσοφοι συζητάνε με επιχειρήματα που έχουν μια λογική δομή. Και ακόμη και τώρα συζητιούνται κάποια επιχειρήματα του Θωμά του Ακινάτη. Οπότε τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά. Ποτέ δεν είναι τόσο απλά. Δεν είναι ότι οι άνθρωποι είναι χαζοί. Οπότε γενικά οι άνθρωποι δεν είναι χαζοί, απλά δεν έχουν μάθει να επεξεργάζονται τα επιχειρήματα και όπως είπες και εσύ και έχουμε ξαναπεί και στα προηγούμενα βίντεο που έχουμε κάνει, έχουν μάθει να αναμασούν ιδέες που τους έχουν δώσει οι άλλοι. Αυτό είναι πρόβλημα, δεν είναι θέμα χαζομάρας. Όλοι το κάνουμε. Ναι, ένα παράδειγμα, για παράδειγμα, τώρα βρισκόμαστε και οι τρεις στη Λατινική Αμερική, σε άλλες χώρες. Βέβαια, εμείς βρισκόμαστε στη Βραζιλία, εσείς στην Ουρουάη. Έχουμε λάβει πολύ συχνά, λαμβάνουμε σχόλια και μηνύματα σχετικά με το πόσο επικίνδυνη είναι η Λατινική Αμερική και το πώς με το που βγεις από το σπίτι σου θα σε κλέψουν, θα σε σκοτώσουν και ξέρω εγώ τι άλλο. Και η Νίκη έλεγε χθες, γιατί πήγαμε στο ποτάμι και μπήκαμε στο ποτάμι εδώ δίπλα στην πόλη Μπαχαϊρίνιας που βρισκόμαστε, αφήσαμε τα πράγματά μας έξω και μπήκαμε μέσα. Και λέει, εγώ πριν έρθω στη Βραζιλία, πριν έρθω στη Λατινική Αμερική, είχα την εντύπωση με αυτά που είχα ακούσει ότι με το που αφήσω την πετσέτα μου και τα πράγματά μου κάτω και φύγω, τελείωσε. Μου τα έχουν κλέψει όλα, δεν θα τα ξαναπώ ποτέ. Έστω και αν μπω για ένα δευτερόλεπτο στη θάλασσα. Και τελικά
περπατάμε εδώ, εξερευνούμε, ζούμε και λέμε ρε παιδί μου, πόσο λάθος μπορεί να είχαμε εμείς οι ίδιοι, να κάναμε εμείς οι ίδιοι, χωρίς να έχουμε ακούσει καν από άνθρωπο που ενδεχομένως έχει επισκεφτεί ποτέ το μέρος. Δηλαδή, πολύ πιθανώς να είναι άνθρωποι που ακούσαν από άλλους ανθρώπους, που δεν έχουν πάει ποτέ οι ίδιοι να επισκεφτούν ένα μέρος, οι οποίοι όμως αναμασούν και επιμένουν ότι το μέρος είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Μα ακόμα και άμα ισχύει αυτό, δηλαδή άμα ένας φίλος σου έχει πάει και του έτυχε κάτι κακό, γιατί ήταν μια εβδομάδα εκεί και του έτυχε να τον κλέψουν. Ναι. Αυτό δεν σημαίνει ότι συμβαίνει σε όλους αυτό. Δηλαδή, άμα υπάρχει μια περίπτωση που συνέβη κάτι και μετά πεις εσύ, έβρεξε την Τρίτη, άρα κάθε Τρίτη θα βρέχει. Αυτό δεν είναι ένα λογικό συμπέρασμα. Πρέπει να κάτσεις τουλάχιστον ένα χρόνο για να δεις πόσες Τρίτες έχει βρέξει και αντί να βγάλεις το συμπέρασμα ότι βρέχει την Τρίτη. Και σίγουρα υπάρχει μια έντονη ασυμμετρία στο πόσο γρήγορα ταξιδεύουν οι έντονες ειδήσεις, που είναι και λίγο απίστευτες, απίθανες. Δηλαδή, γενικότερα οι άνθρωποι έχουμε μια έντονη τάση να αναμασούμε και να θέλουμε να πιστέψουμε κάτι το οποίο είναι ακραίο, ιδίως αν είναι κακό. Ναι, φυσικά. Εγώ στη Θεσσαλονίκη σε 5,5 χρόνια ξέρω ανθρώπους που τους έχουν κλέψει. Δηλαδή, εντάξει, γίνεται σε κάθε μεγάλη πόλη, δεν είναι κάτι τόσο περίεργο. Εμένα μου είχε τύχει ένα περιστατικό που δεν έχει τύχει σε άλλους ανθρώπους από ό,τι ξέρω, αλλά εντάξει, εμένα μου έτυχε, απλώς το λέμε έτσι. Ένα παιδί βασικά να ήρθε και να με χτύπησε, αλλά δεν πολύ κατάλαβα τον λόγο, αλλά μεγάλη ιστορία τέλος πάντων. Είχα και μια γειτόνισσα κάποια στιγμή στο κέντρο της πόλης που δυστυχώς προσπάθησαν να τη βιάσουν. Ευτυχώς δεν έγινε τίποτα. Πέρα από το ότι προφανώς τρόμαξε, ευτυχώς έφυγαν γιατί άκουσαν κάποιον θόρυβο αλλά... Γιατί σε χτύπησαν εσένα? Πού έγινε αυτό? Σε χτύπησαν? Μεγάλη ιστορία αυτή. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι ναι, σίγουρα σε χώρες της Λατινικής Αμερικής στατιστικά υπάρχουν περισσότερα περιστατικά. Υπάρχει περισσότερη εγκληματικότητα κλπ. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι με το που θα βγεις από το σπίτι θα σου μαχαιρώσουν. Σε κάθε χώρα, σε κάθε πόλη, όπως παντού στον κόσμο, έχει διαφορετικές περιοχές. Δηλαδή δεν είναι το ίδιο μια ήσυχη περιοχή όπου ζουν άνθρωποι της μεσαίας τάξης, ας το πούμε έτσι. Με μια περιοχή πιο φτωχή. Δεν είναι σε κάθε χώρα, σε κάθε πόλη θα βρούμε αυτά τα πράγματα. Εδώ, για παράδειγμα, στο Μοντεβιδέο ξέρω ότι υπάρχει μια περιοχή που καλό είναι να μην πάω και πραγματικά έχω ακούσει διάφορα που δεν μου αρέσουν καθόλου. Και πολλές φορές, δηλαδή σε διάστημα 3 μηνών, άκουσα για πολλά περιστατικά την ίδια περιοχή. Λέω, εγώ προτιμώ να μην το ρισκάρω. Έτσι λίγο την περιέργεια να δω με τα μάτια μου τι γίνεται. Για πες πώς λέγεται για να πάω την επόμενη φορά. Μαλβίν Νόρτε, που είναι λίγο πιο πάνω από τη σχολή θετικών επιστημών εδώ. Αλλά εντάξει, εδώ στο κέντρο και λοιπά που μου έλεγαν οι θείες μου να μην κυκλοφορείς το βράδυ μόνος του και εγώ το κάνω και εντάξει, δεν βλέπω να γίνεται κάτι. Προφανώς προσέχω. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό να προσέχουμε, να ξέρουμε ποιοι άνθρωποι είναι γύρω μας, τι ώρα είναι, να έχουμε μια εικόνα για τους δρόμους. Όχι να πάμε έτσι στο χαβαλέ τελείως και με το κινητό στο χέρι αφαιρούμε και... Όχι. Αλλά εντάξει, αν δεν είμαστε αφηρημένοι, φυσικά και μπορεί να τύχει κάτι. Αυτό εξυπακούεται. Αλλά αν ξέρουμε πάνω κάτω ποια είναι η περιοχή που μπορούμε να περπατήσουμε, πότε μπορούμε να περπατήσουμε κλπ., δεν θα έπρεπε να συμβεί κάτι. Υπάρχουν άνθρωποι που ζουν εδώ. Δηλαδή, αν τους έκλεβαν κάθε μέρα, θα ζούσαν εδώ. Αν τους σκότωναν κάθε μέρα, θα ζούσαν εδώ. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν σκοτώσει.
Ναι, φυσικά. Δεν μπορώ να σκεφτώ ότι όλη η πόλη θα ήταν ακόμη εδώ αν τα περιστατικά ήταν τραγικά έτσι Ναι. μεγάλο σε αριθμό. Υπάρχει μια στατιστική, ναι. Υπάρχουν στατιστικά που λένε ότι για παράδειγμα τα τελευταία 20 χρόνια έχει αυξηθεί η εγκληματικότητα. Αλλά από εκεί που δεν υπήρχε σχεδόν καθόλου, ξεκίνησε να υπάρχει. Δεν Έχει συγκρίνεται αυξηθεί με τις ή χώρες. μήπως έχει αυξηθεί η είδηση και το πόσο γρήγορα ταξιδεύει και το πόσο μπορούμε να το πούμε στον δίπλα μας, στο περιστατικό που μας συνέβη και το πόσο Όχι, βάλουμε στο ίντερνετ. λέω και για στοιχεία από τα αστυνομικά τμήματα. Δεν λέω μόνο για το τι λένε. Τα Τα εγκλήματα που επίσημα καταγράφονται στατιστικά. εννοείς. Ε? Τα εγκλήματα που έχουν καταγραφεί. Ναι, φυσικά υπάρχουν και άλλα πολλά που δεν καταγράφονται γιατί δεν πάνε καταγγείληση. Αλλά γενικά, ναι, το τι έχει καταγραφεί και. Αλλά εντάξει, γενικά δεν έχει τόσο. Να, σημασία. Και εγώ εδώ πριν έρθω σκεφτόμουν ότι είναι επικίνδυνη χώρα γιατί είχα ακούσει για διάφορα και κάποια τρελά περιστατικά. Γιατί ζει σε Ισπανία. Ναι, δεν Ναι, έχει πίσω το και βίντεο. Ελλάδα μετά κλπ. Αλλά ο Σαντιάγκο είναι Ουρουγανός που μεγάλωσε στην Ισπανία και μετά έμεινε στην Ελλάδα για μερικά χρόνια. Το λέμε. Εμένα στην Ισπανία, όταν ήμουν μικρό παιδί, μου έκλεψαν 2 φορές το κινητό. 3 νομίζω. Και στην Ελλάδα μου έτυχε αυτό με το παιδί που με χτύπησε κλπ. Την Εδώ προς το παρόν. έχει περιστατικά. Εμένα μου έχει τύχει να μου βγάλουν μαχαίρι όταν ήμουν 16 χρονών στο κέντρο της Θεσσαλονίκης και να μου λένε δώσε το κινητό σου, το Nokia 3330. Ναι, αυτό συμβαίνει Ας μην κυρίως αρχίσουμε αυτή την σε κουβέντα. κέντρο. Και εγώ γνωρίζω πολλά περιστατικά. Ναι, Αλλά το θέμα δεν ήταν αυτό. δεν ήταν. Το θέμα ήταν ότι πολλές φορές αναμασούμε ιδέες οι οποίες μπορεί να μην ισχύουν, μπορεί και να ισχύουν. Προφανώς, άμα ακούσεις και εσύ 3-4 περιστατικά μέσα σε ένα μήνα, μέσα σε μια περιοχή, θα το πιστέψεις. Γιατί δεν μπορεί να σου πάει το μυαλό ότι αυτός που σου είπε ψέματα ή κάτι άλλο. Βέβαια, ποτέ δεν μπορείς να είσαι σίγουρος. Πρέπει να θυμάσαι ότι ποτέ δεν μπορείς να είσαι σίγουρος ότι όντως έγινε. Άμα εσύ ο ίδιος δεν έχεις κάνει μια μελέτη πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Επίσης. Από εκεί άρχισε όλο το θέμα. Επίσης είναι η ερμηνεία. Μπορεί να υπάρχουν, για παράδειγμα, στο Ρίο Ντε Τζανέιρο λένε σκοτώνονται συνέχεια άνθρωποι. Οπότε με βάση αυτό το στατιστικό λες ρε παιδιά, εντάξει, πραγματικά θα πάω και θα με πυροβολήσουν. Αλλά αν δούμε ότι στην πραγματικότητα αυτό που σημαίνει είναι ότι υπάρχουν ολόκληρες συμμορίες οι οποίες πολεμάνε μεταξύ τους με όπλα και οι αστυνομικοί μπαίνουν με τάγκς και πυροβολάνε με μπαζούκα, μιλάμε για κανονικό πόλεμο, ας πούμε. Και εκεί όντως σκοτώνονται οι άνθρωποι καθημερινά. Είναι σαν να λέμε ότι βλέπεις ότι στο Ισραήλ πεθαίνει κόσμος και θα πας εσύ στην πρωτεύουσα και ξαφνικά θα σε πυροβολήσουν. Επειδή απ' έξω γίνεται μια μάχη. Δηλαδή πρέπει να μπορούμε να ερμηνεύσουμε και όλα αυτά τα δεδομένα. Ναι, σκοτώνονται συνέχεια άνθρωποι, αλλά ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι εκεί πέρα? Μήπως είναι οι αστυνομικοί, μήπως είναι οι άνθρωποι οι οποίοι εργάζονται στο εμπόριο ουσιών και πάνε και σκοτώνονται? Ή θα είμαι εγώ στην Κόπα Καμπάνα που θα πάω να βγάλω μια φωτογραφία και κάποιος θα περάσει και θα με πυροβολήσει επειδή έβγαζα φωτογραφία, ας πούμε, στην παραλία. Δηλαδή, όντως υπάρχουν κάποια νούμερα. Το θέμα είναι πώς τα ερμηνεύουμε. Δηλαδή, άμα δούμε για παράδειγμα στατιστικά μιλώντας ότι οι τροχονόμοι δεν έχουν ποτέ κλήσεις για υπερβολική ταχύτητα, αυτό σημαίνει ότι ποτέ δεν οδηγάνε γρήγορα. Ή ότι οι φίλοι τους είναι τροχονόμοι και τα γράφουν. Ή μήπως υπάρχει ένας τρόπος, ένας λόγος που οι τροχονόμοι για κάποιο λόγο έχουν λιγότερες ποινές, τους επιβάλλονται λιγότερες ποινές, έχουν λιγότερες κλήσεις και τελικά η ερμηνεία των δεδομένων ήταν λανθασμένη. Γιατί υπάρχει και αυτό. Τα δεδομένα από μόνα τους είναι τα δεδομένα και ισχύουν αν έχει γίνει σωστά η συλλογή τους. Αλλά η ερμηνεία μετά είναι άλλο ζήτημα. Φυσικά, εκεί μπαίνεις στη διαδικασία, τον κόπο να σκεφτείς. Και δεν θέλουν όλοι οι άνθρωποι να σκεφτούν. Που είναι και αυτό σε έναν βαθμό δικαιολογημένο. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν την τύχη που έχουμε το να κάνουμε κάτι που μας αρέσει κλπ. Άσχετα με το πόσο κόπο κάναμε για να φτάσουμε, αλλά αν δεν είχες και κάποιες απαραίτητες συνθήκες όπως λέγαμε και την προηγούμενη φορά, άσχετα από τον κόπο που θα κάνεις, είναι πάρα πολύ απίθανο να φτάσεις. Δηλαδή, εγώ για πράγμα, χωρίς την δημόσια παιδεία, είναι πάρα πολύ απίθανο να είχα φτάσει στο επίπεδο του να κάνω εντατορικό στη φυσική. Κακά τα ψέματα. Οπότε, αλλά πέρα από το ότι ασχολούμαι με κάτι συγκεκριμένο, έχω και άλλες ανησυχίες και επίσης θεωρώ ότι έχω σε έναν βαθμό, ας το πω έτσι, ένα χρέος με τους ανθρώπους
που ήρθαν πριν από μένα. Δηλαδή γνωρίζω, όχι τέλεια, αλλά ξέρω κάποια πράγματα έτσι, για την ιστορία και διάφορα. Οπότε γνωρίζω ότι το κάθε τι που βλέπω, που δεν είναι από τη φύση την ίδια, έγινε μετά από σκέψη ανθρώπων, έγινε μετά από αιώνα, είναι για τα δικαιώματα των γυναικών, για τα δικαιώματα των εργαζομένων κλπ. Αυτά είναι πράγματα για τα οποία αρχίστηκε αίμα. Οπότε αυτό εγώ προσπαθώ να μην το ξεχάσω και να έχω και το νου μου να προσπαθήσω με τον τρόπο που μπορώ, στο ελάχιστα, να βάλω ένα λιθαράκι να γίνει καλύτερος ο κόσμος. Όχι να απομονωθώ επειδή εγώ τώρα απέκτησα μια θέση που κατ' εμέ είναι καλά. Δηλαδή, εγώ δεν θέλω να γίνω εκατομμυρίουχος. Θα ήμουν άνετα αν μπορώ να κάνω μια δουλειά που μου αρέσει, να έχω και λίγο ελεύθερο χρόνο. Μια χαρά. Συγκεκριμένα αναφέρεσαι στο πανεπιστήμιο, γιατί αυτή τη στιγμή πραγματοποιείς έρευνα στο πανεπιστήμιο και ενδεχομένως ή κατά πάσα πιθανότητα μετά την ολοκλήρωση του διδακτορικού σου στη θεωρητική φυσική στο Πανεπιστήμιο του Μοντεβιδέο θα εργαστείς ως καθηγητής πανεπιστημίου λογικά. Συγγνώμη, μια παρένθεση. Καθόμαστε πολλή ώρα και πρέπει να σηκωθούμε λιγάκι. Ναι. Πολλή ώρα. Ναι, πρέπει να σηκωθούμε τώρα. Σηκώθησε, ανακαθόμαστε. Στην Σαντιάγο και εσύ. Άρα και εγώ. Η γυμνάστρια μας έβαλε σε τάξη νομίζω και έχει δίκιο, πονούσε η μέση μου προηγουμένως. Ναι, για πες για το πανεπιστήμιο. Για το πανεπιστήμιο, απλώς εγώ είμαι ψηλός. Εντάξει, ναι. Και εγώ έχω παραπλήσει πρόβλημα. Για το πανεπιστήμιο αυτό θα φανεί. Δεν είναι σίγουρο ότι μετά το πτυχίο, το διδακτορικό θα μείνω εδώ. Αν έμεινα εδώ υπάρχει μια σεβαστή πιθανότητα πιστεύω να καταφέρω να εργαστώ ως καθηγητής. Αν δεν έμεινα εδώ όμως δεν είναι και τόσο απλά τα πράγματα, γιατί γενικά υπάρχει πολύς ανταγωνισμός στον κόσμο για αυτά που με ενδιαφέρουν, οπότε δεν είναι καθόλου δεδομένο το ότι θα είχα μια άνετη θέση κάπου. Που και αυτό είναι κάτι που ο περισσότερος κόσμος δεν γνωρίζει, αλλά ο κόσμος της έρευνας γενικά δεν είναι τόσο εύκολο να φτάσει σε μια θέση και να πάρει. Δηλαδή, ξέρω ανθρώπους. Δεν το σκέφτεσαι έτσι, Σαντιάγο. Εσύ έχεις να προσφέρεις κάτι μοναδικό, ο άλλος έχει να προσφέρει κάτι μοναδικό και να λες ότι υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός και ότι μπορεί να μην τα καταφέρω. Είναι ψέματα. Και επίσης, επειδή δεν έχεις προσπαθήσει, εγώ θεωρώ ότι μπορείς να γίνεις εκατομμυριούχος και ότι άμα μπορείς να κάνεις, οφείλεις κιόλας να γίνεις εκατομμυριούχος και με αυτά τα χρήματα να βοηθήσεις τον κόσμο αντί να τα χρησιμοποιήσεις ίσως για κακό σκοπό ή απλά για να τα έχεις. Μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις για να βοηθήσεις κόσμο. Το χρήμα είναι χρόνος, το χρήμα είναι δύναμη και δεν είναι απαραίτητο ότι όποιος το συλλέγει το κάνει για κακό ή γιατί θέλει να πηγαίνει ταξίδια όλη την ώρα και να είναι σε τζακούζι. Αλλά μπορεί να χτίσει σχολεία, μπορεί να δημιουργήσει πράγματα, ευκαιρίες για ανθρώπους που δεν έχουν ευκαιρίες. Κάτι το οποίο μπορεί να σε κάνει και εσένα πολύ, πολύ χαρούμενο και να νιώσεις ότι πλήρωσες το σκοπό που έλεγες προηγουμένως, ότι το κάνεις για τους επόμενους, γιατί εσύ βρήκες κάτι από τους προηγούμενους. Ωραία, μπορούμε να κάτσουμε. Ναι, εντάξει, δεν διαφωνώ με αυτό. Υπάρχουν και άνθρωποι με πολλά χρήματα που κάνουν και κοινωνικό έργο. Δεν θέλω γενικά να μπω πολύ σε αυτό το κομμάτι, γιατί θεωρώ ότι και άλλοι πολλοί για να φτάσουν μέχρι εκεί δεν έκαναν πάντα και τα πιο ηθικά πράγματα. Αλλά πέρα από αυτό, εγώ δεν σκέφτομαι τόσο πολύ ότι θέλω να γίνω εκατομμυριούχος. Γιατί ξέρω ότι μπορώ να βοηθήσω με άλλους τρόπους. Για παράδειγμα, η διδασκαλία είναι ένας τρόπος να βοηθήσεις. Γιατί η διδασκαλία κατά τον Πλάτωνα ήταν η καθοδήγηση κυρίως. Αυτό είναι το σημαντικότερο, έτσι. Εμείς δεν είναι ότι απλώς δίνουμε τα πράγματα, εδώ είναι μάθετα. Είναι η καθοδήγηση, είναι λίγο προς τα πού να κοιτάξεις χωρίς να σου πω τι θα δεις και σιγά σιγά να ανακαλύψεις πώς είναι τα πράγματα, πώς συνδέονται. Και εκεί το έχω παρατηρήσει πολλές φορές ότι, για παράδειγμα, ανάμεσα στους ανθρώπους που ασχολούμαστε με φυσική,
είναι πολύ συνήθες το φαινόμενο να έχουμε και κάποιες ανησυχίες προς τις ανθρωπιστικές επιστήμες, να θέλουμε να διαβάζουμε λίγο λογοτεχνία ή ιστορία ή οτιδήποτε. Από την άλλη, είναι πιο σπάνιο, δεν είναι και ασυνήθιστο, αλλά είναι πιο σπάνιο να βρεις ανθρώπους από την άλλη πλευρά που ασχολούνται με τις θετικές επιστήμες. Και εκεί θεωρώ ότι κάνουμε λάθος. Πολλές φορές είναι επειδή έχουμε την προκατάληψη των μαθηματικών, έτσι, ότι τα μαθηματικά είναι βάσανο, οπότε δεν θα πλησιάσω τη φυσική, δεν θα πλησιάσω τη χημεία. Αλλά υπάρχουν πολλοί τρόποι να πλησιάσουμε αυτά τα αγνωστικά πεδία χωρίς να πρέπει να βασανιστούμε από τα μαθηματικά. Για παράδειγμα, η εκλαϊκευμένη επιστήμη. Κάτι που θεωρώ πολύ καλό τα τελευταία χρόνια, είναι όλο και περισσότεροι άνθρωποι που διαβάζουν εκλαϊκευμένη επιστήμη ή βλέπουν κάποια βιντεάκια στο YouTube. Για παράδειγμα, στο ελληνικό YouTube υπάρχουν ωραία κανάλια, έτσι, καθημερινή φυσική, skeptic theory, αστρόνιο, έτσι. Και κάποια βιβλία πολύ ωραία, μικρά βιβλία. Για παράδειγμα, στα ελληνικά κυκλοφορούν όλα τα βιβλία του Κάλλο Ροβέλη, γιατί δεν είναι τόσο εύκολο να διαβάσουμε Hawking, για παράδειγμα. Εκεί μπαίνει υπάρχουν βαθμοί δυσκολίας. Οπότε, αν δεν έχουμε καμία γνώση, πρέπει να ξεκινήσουμε από κάτι πολύ πιο προσιτό. Και ο Feynman ήταν προσιτός. Ναι, γιατί προσπαθούσε πραγματικά να περάσει μια ιδέα, όσο δύσκολα και αν ήταν, να περάσει μια βασική ιδέα, και εκεί έγκυται ουσιαστικά το τι σημαίνει τη διδασκαλία. Είναι κυρίως, κατά τη γνώμη μου, να έχεις εσύ το πάθος για αυτό που διδάσκεις. Είναι πολύ σημαντικό να κατευθύνεις τον άλλον. Δεν μπορείς να του βάλεις με ένα στικάκι στον εγκέφαλο τη γνώση και να την έχει. Νομίζω ότι ένας καλός καθηγητής, δάσκαλος, πρέπει να αντιλαμβάνεται τι δεν καταλαβαίνει ο μαθητής του και γιατί, και να τον κατευθύνει προς τη σωστή κατεύθυνση. Και να έχει τη δυνατότητα, την ικανότητα, να μπαίνει στη θέση του. Δηλαδή, αυτό που λέμε ενσυναίσθηση, εμπόνια, είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πολλές φορές το ξεχνάμε. Ότι εμείς αυτό το μάθαμε πριν από πολλά χρόνια. Δεν θυμόμαστε ότι και εμείς δυσκολευτήκαμε. Και όταν έχουμε μάθει κάτι στα μαθηματικά ή στη φυσική, πολλές φορές συμβαίνει ότι όταν το έχει κατανοήσει πλήρως σε μεγάλο βαθμό, φαίνεται αυτονόητο. Είναι κάτι πολύ παράξενο, πραγματικά, αλλά όταν έχει καταλάβει κάτι, σου φαίνεται απλό. Και δεν πρέπει να ξεχάσεις ότι δεν ήταν πάντα απλό για σένα. Δεν ήταν πάντα αυτονόητο για σένα. Αυτό το έβλεπα όταν έκανα ιδιαίτερα εκεί σε τοπογράφους από το Πολυτεχνείο. Το έβλεπα πολλές φορές με πράγματα που εγώ δίδασκα, που πριν από χρόνια ο ίδιος είχα δυσκολευτεί με αυτά τα πράγματα, και τώρα που τα είχα καταλάβει και τα δίδασκα, έβλεπα ότι δεν είναι τόσο δύσκολα. Αλλά δεν πρέπει να βγούμε δεν είναι τόσο δύσκολα. Πρέπει να καταλάβουμε ότι ο κάθε άνθρωπος έχει μια διαδικασία, μια εσωτερική διαδικασία. Εξαρτάται βέβαια και από το πόσο θα διαβάσουν. Σίγουρα η μελέτη είναι το παν, αλλά πέρα από τη μελέτη είναι το πώς επεξεργάζεσαι τις πληροφορίες. Πώς φτάνεις στο σημείο να δεις, λέμε στα μαθηματικά, ότι αυτό είναι έτσι. Οπότε μέχρι να σου κάνει κλικ και να πεις ναι, τώρα το καταλαβαίνω, αυτή η διαδικασία είναι οδυνηρή. Υπάρχει και μια λεπτομέρεια. Έχω κλάψει κυριολεκτικά. Υπάρχει μια σημαντική λεπτομέρεια που επίσης πρέπει να λάβουμε υπόψη μας, που είναι το κοινωνικό πλαίσιο, το οικογενειακό πλαίσιο, γιατί συχνά κάθε λαός και ανάλογα με το βίωμά του μαθαίνει αλλιώς και εκδηλώνεται αλλιώς κατά τη διαδικασία της μάθησης. Έτσι, για παράδειγμα, υπήρχε ένα φαινόμενο και ακόμα υπάρχει σε μεγάλο βαθμό στην Αγγλία, όπου συχνά οι μαθητές που έχουν καταγωγή ενδεχομένως από την Αφρική να εκδηλώνονται με πιο έντονο
σε πιο έντονο βαθμό μες στην τάξη, Να φωνάζουν. να φωνάζουν, να μιλάνε πιο δυνατά ή να σμπρώχνονται. Κάτι που ενδεχομένως στη δική τους κουλτούρα να είναι ο τρόπος με τον οποίο εκφράζουν τον ενθουσιασμό τους και εκφράζουν την όρεξή τους για τη μάθηση. Και κάτι αντίστοιχο ενδεχομένως να μην συμβαίνει με παιδιά από, ας πούμε, η μεσαία τάξη, αριστοκρατικές οικογένειες της Αγγλίας. Και έτσι λέμε, γιατί δεν συμπεριφέρονται καλά τα παιδιά αυτά, ενώ αυτά τα παιδιά συμπεριφέρονται πολύ καλά. Οπότε αρχίζουμε να δίνουμε ποινές στα παιδιά τα οποία δεν κάνουν ησυχία, φωνάζουν κλπ. Χωρίς να λάβουμε υπόψη μας όμως ότι η κουλτούρα τους, στην κουλτούρα τους αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό και θεμιτό. Και μπορεί να πει στο παιδί, σταμάτα να φωνάζεις και πρόσεχε. Και να σου πει, ούτε φωνάζω και προσέχω. Δηλαδή, ποιο είναι το πρόβλημα. Οπότε μεταφέρουμε και σε άλλες λεπτομέρειες λίγο πιο βαθιές, που είναι ότι υπάρχουν διαφορές μέσα σε κάθε μαθητευόμενο και άνθρωπο ως προς το πώς μαθαίνει και ως προς το πώς εκδηλώνει το ότι μαθαίνει. Και για μένα είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει αυτή η προσαρμοστικότητα, λαμβάνοντας υπόψη τις αδυναμίες μας. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε πώς μαθαίνει ένας άνθρωπος από την Κίνα έχοντας μεγαλώσει στην Ελλάδα, αν δεν εκτεθούμε σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι αυτό το περιβάλλον στο οποίο εκτέθηκα εγώ, για παράδειγμα, στην Αγγλία. Μπορεί μέσα στην τάξη μου να είχα μαθητές από την Κίνα, από την Αφρική, από την Αμερική, από τη Ρωσία ταυτόχρονα. Και να έπρεπε να αντιληφθώ, για παράδειγμα, ότι γράφω ένα πολλαπλασιασμό που είναι 2/3, και επειδή έβαζα ένα χ στη μέση, οι άνθρωποι που δεν είχαν μάθει στο σύστημα όπου το επί είναι αυτό και είναι μια τελεία, μπερδευόντουσαν. Ή γράφεις 3,14 με τελίτσα κάτω και δεν καταλαβαίνουν τον αριθμό αν δεν είναι κόμμα. Οπότε αυτό μπορεί να γίνει και σε πιο βαθύ επίπεδο στη συμπεριφορά. Όταν έχουμε προσδοκίες από κάποιον και θέλουμε να τον βοηθήσουμε να μάθει κάτι, μπορεί να συμβεί και ως προς το πώς εκδηλώνει κάποιος το ότι δεν καταλαβαίνει. Ας πούμε, στην Ασία είναι κλασικό το φαινόμενο να ντρέπονται οι μαθητές να ρωτήσουν, γιατί υπάρχει ένα εκπαιδευτικό σύστημα όπου οφείλεις να το ξέρεις, οφείλεις να το μάθεις. Έχω παραπλήσια βιώματα στην Ελλάδα. Είναι ευθύνη σου αν δεν γνωρίζεις κάτι και όχι ευθύνη του καθηγητή, ενώ στο Ηνωμένο Βασίλειο υπάρχει μια έντονη τάση μαθητοκεντρικής προσέγγισης, όπου δεν είμαι εγώ ο πομπός της γνώσης και εσύ έχεις την ευθύνη να κάτσεις εκεί και να απορροφήσεις τη γνώση που σου μεταδίδω, αλλά εγώ είμαι ο facilitator, ο άνθρωπος ο οποίος διοργανώνει μια διαδικασία μέσα στην τάξη ώστε να προκύψει μια μάθηση μέσα στο μυαλό σου, όπου εσύ αρχίζεις και συνδυάζεις δεδομένα και στην πραγματικότητα εσύ δημιουργείς τη γνώση μέσα στο μυαλό σου και δεν είναι κάτι που υιοθετείς από αλλού. Έτσι, πλέον έχουμε περάσει ευτυχώς σε μια διαδικασία που μελετάμε αυτά τα πλαίσια. Σε καμία περίπτωση δεν υπάρχει το καλύτερο σύστημα, το ιδανικό σύστημα για όλους, αλλά πρέπει να βρούμε ιδανικά συστήματα για κάθε λαό και κάθε πλαίσιο το οποίο είναι διαφορετικό, ώστε να το προσαρμόσουμε στις ντόπιες ανάγκες, και έτσι δεν είναι μια απόλυτη επιστήμη, αλλά είναι μια ανθρωπιστική επιστήμη. Ναι, συμφωνώ σε μεγάλο βαθμό. Από την άλλη είναι καλό επίσης να εκτεθούν σε κάτι διαφορετικό και να προσαρμοστούν σε έναν βαθμό σε κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, δεν θεωρώ ότι είναι μόνο το να τους διδάξουμε όπως έμαθαν να μαθαίνουν, γιατί μέρος της πορείας είναι το να μάθουμε την προσαρμοστικότητα που χρειαζόμαστε, ώστε να μπορέσουμε λίγο να αλλάξουμε και το σκεπτικό και να μπούμε σε άλλον τρόπο σκέψης, που ουσιαστικά μας εμπλουτίζει. Αλλά σε μεγάλο βαθμό, λέω πολύ σε μεγάλο βαθμό, αλλά ναι, γενικά αυτό που είπες εφαρμόζεται και στην κοινωνία ολόκληρη. Είναι σημαντικό, κυρίως όταν το υπόβαθρο του άλλου ανθρώπου είναι πολύ διαφορετικό, δηλαδή από άλλη κουλτούρα αρκετά μακρινή από τη δικιά μας, ή ακόμη και φαινομενικά πιο κοντινή, αλλά δεν μπορούμε να απορρίσουμε ποτέ το ενδεχόμενο κάποια πράγματα να μην είναι ίδια. Αυτό το είχα βιώσει μια φορά πολύ έντονα με ένα συγκάτοικό μου από το Λίβανο. Εγώ όταν ήμουν μέσα στο σπίτι, συγκατοικούσαμε σε ένα σπίτι μικρό με 2 δωμάτια, και εγώ έκλεινα την πόρτα του δωματίου μου. Τότε ήταν βασικά επειδή άφηνε ανοιχτό το παράθυρο και έμπαιναν κουνούπια, ήταν καλοκαίρι τότε. Και μετά μπορεί φυσικά να την κλείσω γιατί θέλω να κάνω κάτι άλλο. Δηλαδή είναι πολύ
λογικό μέσα και στην ελληνική κουλτούρα και στην ισπανική κουλτούρα. Αυτό το έχω λίγο το χώρο μου και κάνω ό,τι θέλω και μπορούμε να έχουμε και έναν κοινό χώρο και να φάμε μαζί ή οτιδήποτε. Δεν υπάρχει θέμα. Δεν είναι ότι έχω εμαλώσει. Αλλά μετά από ένα διάστημα, κάποιους μήνες μετά, μου είπε αυτός ότι νόμιζε ότι εγώ δεν ήθελα να ήμουν φίλος του, ότι δεν ήθελα να ανοιχτώ, γιατί έκλεινα το δωμάτιό μου και δεν του άφηνα χώρο κάπως να αλληλεπιδράσουμε. Εκεί έμπαινε το στοιχείο ότι μου έλεγε ότι το Λίβανο, εγώ δεν ξέρω κατά πόσο είναι έτσι η ιστορία της οικογένειας, αλλά μπορεί και όντως γενικά να είναι έτσι, ότι είναι πολύ φυσιολογικό να αφήνεις την πόρτα σου ανοιχτή. Από την άλλη, δεν είχε συγκατοικήσει ποτέ με άνθρωπο που δεν ήταν της οικογένειας. Οπότε στην οικογένειά του, στο σπίτι του, στο οικογενειακό σπίτι, άφηναν όλες τις πόρτες ανοιχτές και αυτό ήταν ένας τρόπος επικοινωνίας. Ήταν ένας άγραφος κανόνας, ας το πούμε έτσι. Γι' αυτό και παρερμήνευσε το τι έκανα εγώ. Αλλά χωρίς να μου το πει, εγώ ποτέ δεν θα είχα σκεφτεί ότι ίσως αυτός νομίζει ότι το κάνω για να τον απομακρύνει. Που το είπε λοιπόν. Άρα το πιο σημαντικό είναι να λέμε αυτά που μας ενοχλούν, να λαμβάνουμε υπόψη ότι ο άλλος μπορεί να το κάνει για διαφορετικό λόγο από αυτό που εμείς έχουμε στο κεφάλι μας. Ότι δεν με συμπαθεί, ότι μου μίλησε άσχημα. Πολλά μπορούν να τρέχουν στο κεφάλι του καθενός. Πολλές οι συμπεριφορές και πολλά τα συμπεράσματα που μπορούμε να βγάλουμε εμείς για τους άλλους και άλλοι για μας. Αλλά το σημαντικότερο απ' όλα είναι η επικοινωνία. Και νομίζω ότι κάπου εδώ πρέπει να κλείσουμε και το βίντεο, γιατί ξέρω ότι μπορούμε να το τραβήξουμε και για πάντα. Εμείς θα πάμε για μεσημεριανό σιγά-σιγά. Έχουμε και κάποιες άλλες δουλειές στον υπολογιστή. Αλλά θα τα ξαναπούμε σίγουρα με τον Σαντιάγο. Ναι, και φανταζόμαστε ότι και εσύ έχεις και πολλή δουλειά, Σαντιάγο. Σε ευχαριστούμε και πάλι που βρήκες λίγο χρόνο να έρθεις εδώ να μιλήσουμε περί ανέμων και υδάτων. Επεισόδιο νούμερο, δεν ξέρω κι εγώ ποιο είναι. Της σειράς online. Ας πούμε είναι το δεύτερο επεισόδιο της σειράς online. Και εδώ να πούμε ότι οι Κινέζοι λένε ότι το μεγάλο ταξίδι ξεκινάει με το δεύτερο βήμα. Καλά να περνάς και τα λέμε στο επόμενο βίντεο και ευχαριστούμε και όσοι το παρακολούθησαν. Σας ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Χαιρετίσματα πολλά από Βραζιλία, από μεριάς μας και από Ουρουγουάη, από μεριάς του Σαντιάγο. Τσάου.